Γεια σας φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο μπορεί να δούμε μια δυνατή μάχη αρσενικών παπιών. Αυτός εδώ ο γέρος πάπιος που είναι 10 χρονών, πώς σας είχα πει, δεν θυμάμαι, κάπου 10 χρονών, με αυτός εκεί κάτω που είναι 3 χρονών. Για να δούμε άμα παίξουνε. Τώρα αυτός προχωράει κάτω. Μπορεί να παίξουν ξύλο. Για να δούμε παιδιά. Μπορεί να έχουμε μια δυνατή μαχή παπιών. 2 αρσενικών παπιών. Μπορεί και 3. Βλέπετε σήμερα παιδιά ο ήλιος λάμπει. Για να δούμε τι θα γίνει. Βλέπετε τώρα τη σκιά μου. Και για να δούμε. Θα παλέψει ή δεν θα παλέψει. Και λοιπόν φίλοι μου, μάλλον θα έχουμε μια μάχη παπιών. Θα παλέψουνε τώρα αυτοί οι 2 αρσενικοί πάπιοι. Δεν νομίζω να έχετε ξαναδεί μάχη παπιών. Όπα, πλακώνονται. 2 αρσενικά παπάκια. Ή μάλλον 3, όπα. Σιγά. Κάπως έτσι φίλοι και φίλες πολεμάνε οι πάπιοι. Όπα, μέσα στις γούρνες θα πέσουν. Σιγά ρε. Έτσι παιδιά πολεμάνε οι αρσενικοί πάπιοι. Σκοτώνονται στο ξύλο. Τώρα θα ήθελα να τους χωρίσω, αλλά θέλω να τα αφήσω λίγο να πολεμήσουν και μετά τους χωρίσω. Μία δυνατή μάχη παπιών. Αυτός εκεί είναι λίγο πιο αδύναμος, γι' αυτό δεν παίρνει μέρος στη μάχη. Αν και πήγε στην αρχή να ξεκινήσει. Πολλές φορές τσακώνονται οι πάπιοι και σήμερα περίμενα να τσακωθούν. Γιατί τους είχα δει έτσι κάθε μέρα που κάνανε έτσι και περίμενα που θα τσακωθούν και λέω γιατί να μην πάρω το τηλέφωνο να τραβήξω και βίντεο. Μπας και τσακωθούν. Και ένα λοιπόν που τσακωθήκανε. Για να δούμε ποιος είναι ο νικητής. Έχουν κουραστεί τώρα και οι 2. Το τζιμπάει ο νέος. Και νικητής είναι ο νέος πάπιος με νοκάου το γέρο. Τώρα τους χωρίσω παιδιά γιατί θα σκοτωθούν τελείως. Σιγάρε, κάτσε, ηρέμησε λίγο ρε μάλλον. Ηρέμησε, εντάξει, τον ενίκησες. Φίλοι και φίλες, αυτή ήταν το σημερινό βίντεο και η δυνατή μάχη των αρσενικών παπιών. Αν και εκείνος ο γύρος έχασε, δεν πειράζει. Πολεμήσανε και οι 2 γενναία για τις ηλικίες πάπιες. Αυτός ο πάπιος είναι έξω και τον έβαλα τώρα μέσα έτσι για να πλακωθούν λίγο, να δούμε λίγο δράση. Και αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, μία εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας! Πριν κλείσω να σας δείξω λίγο πάλι τους πάπιους αυτούς. Εδώ αυτά τα αδέρφια, τα 2. Και εκεί πέρα είναι η φωλιά της πάπιας που έχω βάλει τα τέτοια και έχει αρχίσει και γεννάει πάλι αυγά για να βγάλει πουλάκια. Θα ελπίσουμε τώρα πως θα τα βγάλει αυτή τη φορά. Λοιπόν αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Γεια σας!